Ναι, είχαμε κάνει αυτό το σχήμα ότι το Βυζαντινό βουνό είναι σκαλοπατιαστό. Ο Γκρέκο κάνει τα ενδύματα να σχηματίζουν σκαλοπάτια. Ο Σεζάν θα δούμε τι κάνει, πώς κάνει το τοπίο, πώς αποδίδει το τοπίο με σκαλοπάτια και ο Πικάσο. Θυμόσαστε ότι στον Γκρέκο πολλές φορές ο πίνακας χωρίζεται σε δύο επίπεδα. Στο κάτω επίπεδο είναι ό,τι συμβαίνει στην ιστορία, ό,τι συμβαίνει στη γη. Στο επάνω επίπεδο είναι ό,τι συμβαίνει στον ουρανό, ό,τι συμβαίνει ή θα συμβεί στα έσκατα. Ο Πικάσο, ο οποίος είχε για αρκετό χρόνο στο ατελιέ του τον πίνακα του Αγίου Ιωάννου με την Αποκάλυψη και είχε σπουδάσει τον πίνακα αυτόν καθώς ζωγράφιζε τα δικά του έργα, έχει αποδώσει εδώ το θάνατο ενός φίλου του πολύ αγαπημένου με έναν τρόπο όπου σε επίπεδο γήινο είναι κάτω ο φίλος του και γυναίκες και οι φίλοι όλοι τον θρηνούν και πάνω ανεβαίνει πάνω σε ένα άλογο για να δείξει αυτή την ανάβαση. Τα σύννεφα οπωσδήποτε έχουν κάποια σχέση με τον τρόπο που αποδίδει το χώρο ο Γκρέκο, αλλά φυσικά η σκηνή αυτή έχει μια πολύ μεγάλη σαρκικότητα, διότι ο κόσμος του Πικάσο είναι διαφορετικός από τον πνευματικό κόσμο του Γκρέκο. Από τώρα βλέπουμε ορισμένα έργα κυβιστικά της κυβιστικής περίοδου του Πικάσο, αλλά θα έρθουμε σε λίγο σε αυτά, εντάχει θα τα. Πάλι ένας τρόπος να αποδίδονται τα βράχια και τα σπίτια με σκαλοπάτια, που θυμίζει λίγο τη Βυζαντινή ζωγραφική από το Σεζάν. Τα σώματα αποδίδονται και αυτά με ένα κυβιστικό τρόπο. Το ίδιο εδώ. Όλο το σώμα ερμηνεύεται με γωνίες. Προχωρούμε. Ναι. Και αυτό είναι ένα πορτρέτο του Βολάρ, πορτρέτο που γράφει ο Πικάσο, τον Βολάρ, και έχει μείνει στην ιστορία. Αλλά θα το δούμε αργότερα. Και ο σύγχρονός μας, ο Μπέικον, Φράνσις Μπέικον, φτάνει στο σημείο να απεικοδομεί το ανθρώπινο σώμα κατά τέτοιο τρόπο, σαν να είναι έτοιμο να λιώσει, σαν να πρόκειται να χαθεί από μπροστά μας. Δηλαδή τον απασχολεί η θνητότητα, το ότι είμαστε πρόσκαιροι, το ότι τίποτε δεν θα μείνει αιώνιο σε αυτή τη γη, κατά ένα τόσο βαθύ υπαρξιακό τρόπο τον ζωγράφο Φράνσις Μπέικον, που φτάνει στο σημείο να τα σώματα να λιώνουν. Δηλαδή, έχουμε όσο έχουμε στην εικόνα τη θεολογία της Αναστάσεως, εδώ έχουμε με τη φιλοσοφία της φθοράς και του θανάτου και του μηδενισμού. Είναι πολύ σημαντικό πώς η σύγχρονη τέχνη εκφράζει την αγωνία του ανθρώπου για το θάνατο, διότι βέβαια δεν κυριαρχεί η θεολογία της Αναστάσεως. Ένα πράγμα πολύ σπουδαίο που πρέπει να το καταλάβουμε ότι αναφαίνεται στη μοντέρνα τέχνη η οποία αρχίζει από το τέλος του 19ου αιώνα αλλά κυρίως στις αρχές του 20ου είναι ότι ο ζωγράφος σταματάει να έχει σαν στόχο του και σαν σκοπό του να απομιμηθεί τη φύση έτσι όπως είναι, δηλαδή να την παρατηρήσει και να κοιτάει και να ζωγραφίζει, να κοιτάει και να βάζει πινελιές και στο τέλος το έργο του να μιμείται το τοπίο ή να μιμείται τον άνθρωπο και να κάνει πορτρέτα. Αρχίζει μία προβληματική από το Σεζάν πώς να μπούμε μέσα στη δομή του όντως και να καταλάβουμε πώς είναι δομημένο. Σαν το παιδί που έχει ένα παιχνιδάκι και παίζει και μετά αρχίζει και το χαλάει γιατί τον ενδιαφέρει να δει τι είναι εκεί μέσα, πώς έγινε αυτό το πράγμα. Δηλαδή θέτει ένα ερώτημα περί του όντως πώς έγινε, τι είναι, πώς υπάρχει.
και έτσι κάνει μια ανάλυση και μια, ας πούμε, καταστροφή που το μαλώνουμε γιατί χάλασε το παιχνίδι του, αλλά πάντως υπάρχει το ερώτημα τι είναι μέσα εκεί. Λοιπόν, γύρω στο 1900, 1880, 1890, 1895, 1900-1905, μεσουρανεί ο Άινστάιν και την ίδια εποχή ο Πικάσο, μέχρι και πολύ αργότερα. Υπάρχει ένα βιβλίο, λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό, που απευθύνεται κυρίως στους εκ του ακροατηρίου θετικούς επιστήμονες. Είναι του Άρθουρ Μίλλερ και λέγεται «Αϊνστάιν Πικάσο». «Αϊνστάιν Πικάσο. Ο χώρος, ο χρόνος και η ομορφιά». Είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό το βιβλίο, επειδή παραθέτει αυτούς τους δύο κολοσσούς, τον Αϊνστάιν και τον Πικάσο, και δείχνει κάτι το οποίο βοηθάει τους θετικούς νόες, δηλαδή τους μαθηματικούς, τους φυσικούς, τους ανθρώπους που ψάχνουν να βρουν τη δομή του όντως, τους βοηθάει να συνδέσουν την επιστημονική τους έρευνα, που είναι αναλυτική και φτάνει μέχρι τα εξαρτήματα, ας πούμε, του ατόμου, τα ηλεκτρόνια, τον πυρήνα κτλ. Αυτούς τους ερευνητές του σύμπαντος και του όντως, από επιστημονική πλευρά, τους βοηθάει να καταλάβουν την αντίστοιχη τέχνη. Και προσπαθώντας να κάνει αυτό, αποκαλύπτει τη μεγάλη σημασία του Πικάσο, δεν είναι δικά μου λόγια αυτά, αλλά του Άρθουρ Μίλλερ, γι' αυτό το πάντρεμα της αισθητικής της τέχνης με την επιστημονική έρευνα της εποχής εκείνης, η οποία κάθε δύο χρόνια ανακαλύπτανε και κάποια πολύ μεγάλη ανακάλυψη επιστημονική. Δηλαδή βρήκανε τη δομή του ηλεκτρονίου, του ατόμου, βρήκαν τα ηλεκτρόνια, βρήκαν τις ακτίνες, βρήκαν τις ακτίνες Ρέντγκεν. Και μάλιστα στο το τέλος του 19ου αιώνα βρήκε την ανθρωπότητα να είναι πολύ ηλιστική και να λένε, ας πούμε, οι επιστήμονες ότι ό,τι δεν φαίνεται δεν υπάρχει. Τελειώνοντας ο αιώνας και αρχίζοντας ανακαλύπτει η επιστήμη ότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή μπροστά μας τώρα περνάνε μαγνητικά κύματα, σωματίδια κτλ. Δηλαδή υλικά πράγματα, τα οποία είναι αόρατα. Και άρα καταλήπτεται αυτό το ότι ό,τι δεν φαίνεται δεν υπάρχει και στη θέση του μπαίνει ένα νέο αξίωμα ότι υπάρχουν πράγματα που δεν φαίνονται αλλά υπάρχουν και όταν ανακαλύπτονται οι ακτίνες Ρέντγκεν και κάνουν οι άνθρωποι ακτινογραφίες παρατηρείται μετά από μερικά χρόνια επειδή δεν ήξεραν να αμυνθούν απέναντι στην ακτινοβολία οι γιατροί, ακτινολόγοι, αθρώοι θάνατοι ακτινολόγων επειδή τους σκότωσε η ακτινοβολία αυτή. Και έτσι όχι μόνο υπάρχει κάτι, αλλά πρέπει και να το προσέχουμε και να φυλαγόμαστε, γιατί σκοτώνει κιόλας, ας πούμε. Αυτό το πώς ο Πικάσο κουμπώνει, ας πούμε, ταιριάζει με τον Αϊνστάιν σε αυτή την κοινή αντίληψη που πλέον απλώνεται, χάρη σε αυτούς τους δύο μεγάλους άνθρωπους, σε όλη την ανθρωπότητα. Υπάρχει εν σπέρματι στον Ελ Γκρέκο, γιατί την εποχή που η αναγέννηση προσπαθούσε να αναγεννήσει τις αρχαίες ελληνικές αξίες της γλυπτικής, της ζωγραφικής κτλ. Τη στιγμή που προσπαθούσαν οι ζωγράφοι της αναγεννήσεως να βρούνε το βάθος, να βρούνε την προοπτική, να βρούνε τη φωτοσκίαση και να μιμηθούν τη φύση, έρχεται ένας ζωγράφος δυτικού τύπου, ο Ελ Γκρέκο, και θα μπορούσαν να τον κοροϊδεύουν. Τι είναι αυτά που κάνεις, πώς είναι τα χέρια έτσι που κάνεις, πώς είναι αυτά τα σώματα, πώς στέκονται αυτά τα σώματα, γιατί δεν έχει προοπτική το έργο σου. Μα καλά, δεν ξέρεις εσύ ότι ό,τι κοιτάμε και είναι μακριά είναι μικρότερο και σκοτεινότερο και ό,τι είναι πιο κοντά είναι σαφέστερο και μεγαλύτερο.
Δηλαδή είσαι ένας αδαής, θα μπορούσαν να το πούνε. Και όμως αυτός κουβαλάει, επειδή ήταν αγιογράφος, έναν άλλο κόσμο, στον οποίο, ας πούμε, αν θελήσουμε θεολογικά να ερμηνεύσουμε την εικόνα, η εικόνα εκφράζει τα όντα απέναντι στο Θεό, ο οποίος τα αγαπάει, τα δημιουργεί ως δικά του θελήματα, ως αποτελέσματα της αγάπης του και επομένως τα γνωρίζει ως ίδια θελήματα, όπως λέει ο Άγιος Μάξιμος, και δεν είναι ανάγκη να κάνει ανάλυση και να τα κόψει σε κομματάκια για να μπορέσει να βρει τη δομή τους. Δεν υπάρχουν γι' αυτόν μακριά, μακρινά αντικείμενα και κοντινά, μακρινά που είναι ασαφή και κοντινά που είναι σαφέστερα, αλλά πάει και βρίσκει τον καθένα μας εκ της αγάπης του κινούμενους και τον φέρνει κοντά του πρόσωπο προς πρόσωπο αυτού που θα είναι η αιώνια κοινωνία των Αγίων στον Παράδεισο. Λοιπόν, είναι δύσκολο να πούμε ότι ο Ελ Γκρέκο δεν είχε μέσα του κάτι από αυτό όταν ζωγράφιζε αυτή τη δεύτερη παρουσία, την αποκάλυψη του Αγίου Ιωάννου. Είναι δύσκολο να πούμε, αφού το λέει ο ίδιος ο Σεζάν και ο Πικάσο, εδώ ο Άρθουρ Μίλλερ λέει ότι τον Πικάσο τον επηρέασε ο Γκρέκο και ο Σεζάν, δηλαδή οι άνθρωποι που μελέτησαν την τέχνη σαν ειδικοί, καταλήγουν σε αυτό το συμπέρασμα ότι μπήκε μέσα στην αναγέννηση ένα ξένο σώμα ο Ελ Γκρέκο, ενδύθηκε το ένδυμα του αναγεννησιακού ζωγράφου, λειτουργήσε σαν αναγεννησιακός ζωγράφος, αλλά εισήγαγε και νέα στοιχεία τα οποία οδήγησαν στο Σεζάν, στον Πικάσο, ο οποίος βρίσκεται σε διάλογο με τον Αϊνστάιν και μας αποκαλύπτει ορισμένα πράγματα που μαζί Αϊνστάιν και Πικάσο διαμορφώνουν τη φιλοσοφία του σύγχρονου ανθρώπου. Είναι μία φιλοσοφία η οποία δεν ικανοποιείται μόνο με την επιφάνεια, αλλά θέλει να ψάξει στο βάθος. Είναι μία φιλοσοφία η οποία θέλει να βρει την βαθύτερη ουσία των πραγμάτων και είναι μία αντίληψη στην οποία συναντώνται η αισθητική με την επιστήμη. Δηλαδή, δεν είναι ο Έγκρ, ο Ντελακρουά που ζωγράφησαν επιφανειακά την εποχή που ίσχυαν οι κανόνες του Νεύτωνα στη φυσική, που και αυτοί ήταν κάπως επιφανειακοί, αλλά είναι ο Πικάσο, ο οποίος φέρνει τον κυβισμό και φέρνει τον αναλυτικό και το συνθετικό κυβισμό που θα δούμε σε λίγο και κάνει μια ανατομή, ανατέμνει τα όντα και ψάχνει να μπει μέσα στην ουσία των όντων που ζωγραφίζει και έτσι είναι η μέθοδος της ζωγραφικής τέτοια που ταιριάζει με την έρευνα την επιστημονική και οι δυο μαζί θέλουν να ψάξουν και να αναζητήσουν και να βρουν πώς είναι ο κόσμος φτιαγμένος και ποια είναι η βαθύτερη ουσία των όντων όλων. Λοιπόν, εδώ αρχίζουμε μία σειρά από πίνακες του Σεζάν. Παρακαλώ, προσέξτε πώς αποδίδει το χώρο. Για πρώτη φορά εισάγει ένα στοιχείο να μένει ο πίνακας άβαφος. Δηλαδή, δεν έχει βάψει όλο το σακάκι, όλο το παλτό αυτού του ήρωα, αλλά αφήνει μέρη ατέλειωτα, άβαφα. Και αυτό το άβαφο με το βαμμένο παίζουν και δημιουργούν ένα παλμό. Που πριν δεν υπήρχε, η επιφάνεια ήταν ήρεμη, η εικονιζόμενη επιφάνεια. Στο πρόσωπο βλέπετε, στη μύτη εκεί αριστερά, αφήνει τον καμβά άβαφο. Αρχίζει και ζωγραφίζει τα φρούτα, αποδίδοντας μεγάλη σημασία στις πτυχές, έτσι ώστε να γεννιέται για πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία της τέχνης, η μέλουσα να φανερωθεί καλύτερα αργότερα, κυβιστική προσέγγιση των πραγμάτων. Δηλαδή, ενώ είναι ύφασμα και κάνει καμπύλες, δημιουργεί αυτός τα σκαλοπάτια. Θα δούμε στα φρούτα στη συνέχεια. Βλέπει τα φρούτα από δύο ή τρεις διαφορετικές οπτικές γωνίες.
παρουσιάζει τώρα το τοπίο όχι με προοπτική σαν να μικραίνουν και να χάνονται τα πράγματα, αλλά σαν να είναι επίπεδα, μετατρέπει την κυρτότητα, ας πούμε η γη, από εδώ μέχρι το βουνό αυτό που είναι το γνωστό Saint-Victoire, που εκεί έφτιαξε ατέλειο τους πίνακες αυτού του βουνού, αυτού του τοπίου, αλλά ο τρόπος που απέδιδε το τοπίο ήταν τέτοιος που διέγραψε την αίσθηση της κυρτότητας και εισήγαγε την αίσθηση των επιπέδων. Εδώ υπάρχει ένα επίπεδο πράσινο. Δίπλα υπάρχει ένα επίπεδο πορτοκαλί. Εδώ υπάρχουν επίπεδα μοβ ροζέ, δεν ξέρω πώς. Βάζοντας ένα ψυχρό δίπλα σε ένα θερμό, ένα πράσινο δίπλα σε ένα πορτοκαλί, σχηματίζει αυτό το κύβο που είπαμε. Εδώ το πράσινο με αυτό το πορτοκαλί, αυτό με αυτό, όπου να πάρουμε, δηλαδή τα δομικά συστατικά του πίνακα είναι αποδοσμένα κατά τέτοιο τρόπο, ώστε να δημιουργούνται σκαλοπάτια, να δημιουργούνται μικροί κύβοι. Και επίσης προχωρούμε προς το βάθος, όχι με ένα συνεχόμενο χώρο, αλλά με ένα χώρο που βαίνει κατά επίπεδα. Ναι, το ίδιο πάλι, βουνό σε έναν άλλο πίνακα που φαίνεται καθαρά. Το πράσινο με αυτό το κόκκινο σχηματίζει ένα σκαλοπάτι. Εδώ, αυτό το κόκκινο με το πράσινο. Αυτά τα... Εδώ σχεδόν, ας πούμε, μιμείται, σχεδόν μοιάζει με αυτή την προσπάθεια που έκανε ο Βυζαντινός για να κάνει τα βουνά να είναι σκαλοπατιαστά, να είναι πρισματικά, να είναι κυβιστικά. Να κάνω μια παρένθεση ότι η χριστιανική ζωγραφική απέδωσε το χώρο στις πρωτοχριστιανικές εκκλησίες, ας πούμε στα ψηφιδωτά της Αβένας, πολύ απαλό και με καμπύλες. Στον Άγιο Απολλινάριο, σε αυτά τα μεγάλα μνημεία που είναι με τα ανεπανάληψα ψηφιδωτά, υπάρχει μια αντίληψη σφαιρικότητας. Και σιγά σιγά, πηγαίνοντας προς τη σχολή του Σινά, 6ο, 7ο, 8ο, 9ο αιώνα, πηγαίνοντας προς την σχολή των Κομνηνών και αποκορύφωμα είναι η σχολή των Παλαιολόγων, γίνεται πιο άγριο το τοπίο και πιο σκαλοπατιαστά τα βουνά. Δεν μπορώ να το ερμηνεύσω αυτό το φαινόμενο, πώς προχωρεί ο Βυζαντινός ζωγράφος. Αλλά θα μπορούσαμε να πούμε μόνο ένα πράγμα. Η προβληματική του Βυζαντινού που τον έκανε από τη σφαίρα να πάει στο επίπεδο, ας πούμε, που είναι το τετράγωνο, το ορθογώνιο, ο κύβος ή το παραλληλεπίπεδο, το ορθογώνιο παραλληλεπίπεδο, η λογική που τον έκανε να κινηθεί προς τα εκεί θα μπορούσε να θεωρηθεί πολύ παράλληλη με τη λογική που έκανε τον Πικάσο να πάει προς τον κυβισμό. Και θα το δούμε σε λίγο. Ας απολαύσουμε για λίγο τον Σεζάν και ας μπούμε, βλέποντας τους πινακές του, στην οτροπία του, ότι πλέον αρχίζει η έννοια να αντικαθιστά την εικόνα. Δηλαδή πρώτα βλέπαμε μια εικόνα και λέγαμε «Κοίτα πόσο μικρός φαίνεται αυτός εκεί ο πιτσιρίκος που τρέχει ή ο αλπινιστής που είναι πάνω στο βουνό, σαν μια κουκίδα». Η εικόνα μας δημιουργήσε αυτό το αίσθημα της προοπτικής, το αίσθημα της βαρύτητος. Εδώ μπαίνει στη θέση του αισθήματος η έννοια, δηλαδή ότι είναι ένα επίπεδο, ότι είναι ένα πρίσμα, ότι μπορούμε να μεταφράσουμε την πραγματικότητα σε γεωμετρικότητα και ότι αν την πραγματικότητα την μετατρέψουμε σε γεωμετρικότητα, τότε πάει να πει ότι εμείς οι άνθρωποι μπορούμε να ξαναδημιουργήσουμε τον κόσμο. Δηλαδή, όταν ο Πικάσο έφτασε στον κυβισμό και
λένε μερικοί, τέλειωσε τη ζωγραφική τέχνη. Παραπέρα, ό,τι και να ζωγραφίσει κανείς, κάπου στις φάσεις που πέρασε ο Πικάσο θα υπάγεται. Την ώρα που έκανε αυτά, ολόκληρη η ανθρωπότητα, γιατί η ανθρωπότητα μετά από κάθε μεγαλών δεν μένει ίδια. Δηλαδή μετά από τον Πλάτωνα δεν μπορεί κανείς σε όλο τον πλανήτη να παραμένει ο ίδιος. Ο Πλάτωνας άλλαξε τη φιλοσοφία όλων των ανθρώπων, σιγά σιγά. Αλλά πάντως με ένα μυστηριώδη τρόπο όλη η γη συμμετέχει σε κάτι καινούργιο που γίνεται. Λοιπόν, μετά από τον Πικάσο και τον Αϊνστάιν άλλαξε το πώς βλέπουμε τον κόσμο. Και πλέον για τον Πικάσο δεν είναι το ιδανικό να μιμηθεί αυτό που βλέπει και να το δώσει σε πίνακα, αλλά να δημιουργήσει κάτι καινούργιο. Και φτάνει μέχρι να φτιάχνει και τέρατα ακόμη. Φτάνει να φτιάχνει κάτι απίστευτα πράγματα, απροσδόκητα. Και αυτό είναι το βασικό, ας πούμε, κίνητρο. Το πώς δεν θα αναπαραστήσει τη φύση, αλλά θα δημιουργήσει δικά του όντα. Δηλαδή, όντα που μόνο η νόηση δική του συνέλαβε. Στο πρόσωπο βλέπουμε τώρα πώς την κυρτότητα στο μέτωπο τη φτιάχνει με επίπεδα. Εδώ έχει βάλει ένα επίπεδο. Δηλαδή, άμα βάλουμε αυτό το πίνακα δίπλα στους κλασικούς ζωγράφους, Van Dyck, Rubens, Rembrandt, θα δούμε ότι έχουν αρχίσει να ξεχωρίζουν λίγο τα κομμάτια. Ακόμη δεν φτάσαμε να διαλυθεί στα εξών συνετέθη το «ον», αλλά είναι πρόδρομος. Και επίσης εδώ αφήνει τον καμβά και πετάει τρεις πινελιές και τελειώνει. Γιατί δίνει αυτό που θέλει να δώσει, χωρίς να είναι υποχρεωμένος να αποδώσει την επιφάνεια. Συνεχόμενη επιφάνεια. Εδώ αρχίζει τώρα ο Σεζάν να οργιάζει με τον κυβισμό. Κάθε κλαδί με τη φιλοσιά του είναι παράλληλες πινελιές που σχηματίζουν όχι επίπεδα που πάνε προς το βάθος, αλλά κάθετα προς το μάτι μας. Δηλαδή, το ένα κλαδί με τα φύλλα του είναι ένα επίπεδο που το βλέπουμε, από εκεί το βλέπετε κάθετα. Το άλλο κλαδί είναι κάποιο άλλο επίπεδο κάθετο. Έτσι, σημαίνει ακριβώς αυτό που συνέβη στην αντίστροφη προοπτική του Βυζαντίου, όπου ενώ τα βουνά πήγαιναν προς το βάθος έτσι, τις κορυφές ο Βυζαντίος τις γυρνάει προς τα πάνω και προς εμάς και μας τα φέρνει κάθετα τα βουνά. Και αυτομάτως και οι εικονιζόμενοι Άγιοι δεν πέφτουν, ενώ είναι ένα κατακόρυφο επίπεδο στο οποίο υπάρχουν και όχι ένα οριζόντιο επίπεδο στο οποίο πατάνε σταθερά. Ξέραμε πριν από τη Βυζαντινή εικόνα ότι πατάμε σταθερά σε ένα οριζόντιο επίπεδο. Τώρα είναι κατακόρυφο το επίπεδο και πάλι δεν πέφτουν τα εικονιζόμενα. Εδώ αρχίζει πια να ζωγραφίζει τα φρούτα με επιφάνειες. Το ίδιο το τραπέζι τίνει να στρέψει την πάνω επιφάνειά του προς εμάς. Δεν είναι κατακόρυφο, αλλά σε κάποιους άλλους όπως ο Βλαμένκ και αυτό γίνεται, γίνει κατακόρυφο. Πάντως η τάση είναι προς έναν άλλο τρόπο να δούμε τον κόσμο και να δημιουργήσουμε με αυτόν τον τρόπο έναν κόσμο όπως τον θέλει η ανθρώπινη νόηση. Όλος ο χώρος γίνεται από γωνίες και αυτό ονομάζεται γωνίωση του χώρου. Αυτό είναι κάπως πιο σφαιρικό. Ο Πικάσο λέει ότι ο πνευματικός του πατέρας είναι ο Σεζάν και ο παππούς του είναι ο Γκρέκο. Έχει γραφτεί ότι χρωστάει πολλά στον Γκρέκο και από αναλυτές της τέχνης. Και ναι, παίρνει λοιπόν αυτά τα επίπεδα που είπαμε ότι ένα κλαδί ο Σεζάν το μεταφράζει σε επίπεδο κάθετο προς το μάτι μας. Ζωγραφίζει πλέον το σώμα του ανθρώπου αποτελούμενο από επίπεδα γωνιωμένα μεταξύ τους που σχηματίζουν γωνίες και εισάγει τη γεωμετρικότητα η οποία λέει, κοιτάξτε, το πιο απλό πράγμα στους πρωτόγονους ήταν να βλέπουν
γεωμετρικά, δηλαδή ένα τετράγωνο, το καταλαβαίνουν όλοι οι άνθρωποι. Το πώς είναι τώρα κάτι σφαιρικό ή τετράγωνο ή οξύεχμο ή με μαλακές γραμμές και γωνίες, δεν το καταλαβαίνουν όλοι οι άνθρωποι, αλλά ο πρωτόγονος άνθρωπος έχει μια γεωμετρική όραση. Μετά έρχεται ο πολιτισμός, προσπαθεί να μιμηθεί τη φύση και αποκαλύπτει σιγά σιγά τα μυστικά της προοπτικής και της φωτοσχέσης. Η αναγέννηση με το σφουμάτο κάνει πάρα πολύ απαλές τις μεταβάσεις από το φωτισμένο στο σκιασμένο. Και τώρα λέει, ερχόμαστε εμείς και σαν πρωτόγονοι, και είχε πολλές μάσκες αφρικανικές και από την Αυστραλία και είχε επηρεαστεί, εντυπωσιάστηκε πάρα πολύ από τον... σε κάποια έκθεση πήγε ο Πικάσο, ο οποίος, ας πούμε, είχε αρχίσει να γίνεται μεγάλη φίρμα και βλέπει τον Ματίς να ζωγραφίζει κάτι επιφάνειες που ήταν ομοιόμορφα χρωματισμένες. Και έβλεπες λοιπόν, δηλαδή αυτό το τρισδιάστατο που πέτυχε η αναγέννηση με τόσο κόπο και η αρχαία Ελλάδα είχε λύσει όλα τα μυστικά της αποδόσεως του τρισδιάστατου, τώρα ο Ματής το καταργεί και μας ξαναγυρνάει στο τρισδιάστατο. Οπότε εντυπωσιάστηκε ο Πικάσο και το πήρε κάπως έτσι με γυνάτη, γιατί να με ξεπεράσει ο Ματής και ο Ντερέν, αυτοί οι δύο, οι οποίοι ο Ντερέν είναι μέτριος ζωγράφος, αλλά είχε πετύχει αυτό πριν από τον Πικάσο. Και λένε οι ιστορικοί της έκθεσης ότι ξεκίνησε ο κυβισμός από τον Ντερέν και τον Ματής σε εκείνη την έκθεση του 1907, όπου έφυγε για το σπίτι του ο Πικάσο, τσαντισμένος, και λέει, τους αφιλότερους με νικήσανε, αυτό είναι κάτι καταπληκτικό που πετύχανε, θα το ψάξω εγώ και θα το φτάσω μέχρι τα όρια του. Και φτάνει λοιπόν στον αναλυτικό κυβισμό. Ο πρώτος κυβισμός μπορεί να ονομαστεί σεζανικός. Δηλαδή αυτό που είδαμε ότι ο Σεζάν ερμήνευε το χώρο με επίπεδα, μπορούμε να πούμε ότι είναι ο πρώτος κυβισμός που εμφανίστηκε. Αλλά ο καθαυτό κυβισμός, ο οποίος κυβισμός από τους ιστορικούς της τέχνης θεωρείται ως η μεγαλύτερη επίτευξη, το μεγαλύτερο επίτευγμα της ζωγραφικής τέχνης σε όλη την ιστορία της, είναι ο αναλυτικός λεγόμενος. Εγώ προσωπικά διαφωνώ, δεν το δέχομαι ότι είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα, γιατί όταν μπαίνουμε μέσα στις θεωρίες μεγάλων καλλιτεχνών, όπως και όταν μπαίνουμε μέσα στις θεωρίες μεγάλων επιστημόνων, καμιά φορά, αν αποδεχθούμε ολόκληρη τη θεωρία και βάλουμε το μυαλό μας και το αίσθημά μας να δουλεύει όπως η θεωρία αυτή, αλλοτριωνόμαστε κατά κάποιον τρόπο. Δηλαδή, άμα γίνεις απόλυτος μαθητής του Πικάσο, δεν μπορείς να είσαι ζωγράφος που να κάνεις κάτι. Άμα πάρεις πολλά χρήσιμα διδάγματα από τον Πικάσο, αλλά δημιουργείς ένα δικό σου έργο και δεν ανήκεις σε καμία σχολή, τότε μπορούμε να πούμε, αν και θα το χτύπαγε κάποιος άλλος, αλλά ισχυρίζομαι τώρα εγώ ότι είναι πιο δημιουργικό, πιο δυναμικό να ζωγραφίζει κανείς όπως μπορεί, όπως του βγαίνει, και εκεί πέρα στο όπως μπορεί κρύβεται η αυθεντικότητά του, η αυθεντική έκφραση. Γιατί δηλαδή να εκφραστεί όπως ο κυβισμός ή όπως ο πουεντιγισμός ή όπως όλοι οι ισμοί και να μην είναι ανάλαβρος και ελεύθερος από όλα αυτά. Ο ίδιος ο Πικάσο θύμωνε όταν μίλαγαν και έλεγαν την τέχνη του κυβιστική, ήταν κατά του όρου κυβισμός και έλεγε, όχι, αυτά είναι, εγώ ένα πράγμα ξέρω, ότι ερευνώ. Έχει κάνει ατέλειωτα προσχέδια για τις δεσποινίδες της Αβινιόν. Ατέλειωτα, δηλαδή μπορεί να γίνει μια έκθεση μόνο με τα προπλάσματα, με τα προσχέδια που έχει κάνει για αυτό τον πίνακα, που είναι ορόσημο και από εκεί αρχίζει ο επίσημος αναλυτικός κυβισμός. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, οι ιστορικοί της τέχνης λένε ότι ο κυβισμός είναι το μεγαλύτερο επίτευγμα στην εξέλιξη της τέχνης και ο πρώτος κυβισμός είναι, ονομάζεται αναλυτικός και ο Άρθουρ Μίλλερ σε αυτό το βιβλίο «Αϊνστάιν και Πικάσο» ισχυρίζεται κάτι που δεν το είχαν πει οι ιστορικοί της τέχνης.
Από τη στιγμή που βρέθηκαν εκτίνες ρέντγεν, τραβάμε φωτογραφίες όπου το ένα αντικείμενο που είναι πριν από το άλλο δεν κρύβει το όπισθεν ευρισκόμενο, αλλά όλα μαζί συνυπάρχουν με τα περιγράμματά τους. Σε μια κρινογραφία θόρακος βλέπουμε τις πλευρές. Αλλά είναι διαφανής. Βλέπουμε και πίσω από τις πλευρές τους πνεύμονες. Βλέπουμε την καρδιά. Ακόμη και τις πίσω πλευρές και τη σποδηλική στήλη μπορούμε να δούμε. Είναι λοιπόν μια όραση η οποία είναι σαν να συμπιέζει το σώμα και το κάνει μια χαλκομανία, να πούμε, όπου αν την κάνουμε αυτήν διάφανη, θα βλέπουμε τα περιγράμματα όλων των οργάνων του οργανισμού. Πάλι, αν πάμε στο Βυζάντιο, αλλά δεν μπορώ να τα αναλύσω πάρα πολύ, γιατί θα είναι πάρα πολύ κουραστικό. Είχε γίνει μια τέτοια, όταν βλέπουμε ένα πορτρέτο βυζαντινό και το συγκρίνουμε με ένα άγαλμα αρχαίο ελληνικό, το άγαλμα το αρχαίο ελληνικό, θυμηθείτε τα μέτωπα, θυμηθείτε τα μαλλιά που σχηματίζουν αυτούς τους βοστρίχους που είναι σαν μπαλάκια. Θυμηθείτε τα πηγούνια πώς είναι. Λοιπόν, από τη μύτη το πλέον προεξέχον σημείο μέχρι το πίσω υπάρχει ας πούμε μισό μέτρο. Αν αυτό το πιέσουμε και το κάνουμε μισό σε βάθος, περίπου φτάνουμε σε μια αντίληψη σαν τη Βυζαντινή εικόνα. Δηλαδή η Βυζαντινή εικόνα δεν έχει όλο το βάθος, αλλά δεν είναι και αυτό που λένε ότι δεν υπάρχει βάθος στη Βυζαντινή ζωγραφική. Λάθος είναι αυτό, γιατί έχει ένα βάθος, αλλά μικρότερο, λόγω μιας οπτικής συμπίεσης που έχει κάνει. Λοιπόν, αυτό που τότε πρώτο έκανε ο Βυζαντινός, τώρα οι ακτίνες ρέντγεν το κάνουν στον απόλυτο βαθμό. Δηλαδή τα κάνουν όλα ένα δυσδιάστατο πλαστικό, το οποίο το κοιτάμε διαφανές και βλέπουμε όλα τα όργανα το ένα πίσω από το άλλο, αλλά φαίνονται όλα. Μόλις, λέει ο Άρθουρ Μίλλερ, θα άξιζε να το μελετούσαν και άλλοι ιστορικοί της τέχνης αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτός ισχυρίζεται ότι αυτό ήταν μία γενεσιουργός αιτία του κυβισμού, γιατί ο Πικάσο, λέει, δεν διάβαζε πολύ, αλλά πήγαινε σε καφέ. Εκεί στα καφέ περνάγανε οι Γάλλοι πάρα πολλές ώρες. Και στα καφενεία, λοιπόν, διάβαζαν τις εφημερίδες. Ο Πικάσο δεν ήξερε ούτε πολύ καλά γαλλικά, αλλά λέει ο Μίλλερ, από τον τρόπο με τον οποίο μιλάει για αυτά τα νέα που διάβασε στα γαλλικά περιοδικά και στις γαλλικές εφημερίδες, καταλαβαίνουμε ότι ήξερε τόσα γαλλικά ώστε να διαβάζει άνετα τις εφημερίδες. Οι εφημερίδες, λοιπόν, λέγανε, ανακάλυψε ας πούμε, ο τάδε επιστήμονας τις ακτίνες ρέντγεν. Με αυτόν τον τρόπο ακτινογραφούμε το ανθρώπινο σώμα. Βλέπουμε, δείχνανε φωτογραφίες οι εφημερίδες. Και ισχυρίζεται ο Άρθουρ Μίλλερ ότι εκτός από την πορεία από τον Γκρέκο μέσω του Σεζάν στον Πικάσο, υπάρχει και μία επίδραση άμεσα στον Πικάσο από την φυσική επιστήμη που ανακάλυψε τις ακτίνες ρέντγεν και αυτή την εικόνα που περιέχει τα πάντα το ένα πίσω από το άλλο. Λοιπόν, μπήκε το στοιχείο να μπούμε μέσα στο σώμα και να το αναλύσουμε. Και τα εξών συντίθεται, μπορούμε να τα δούμε με μια διαφάνεια. Έτσι δημιουργήθηκε ένας τρόπος να ζωγραφίζουν που έλεγε όχι στη μίμηση, όχι στην προοπτική, όχι στην κυρτότητα, όχι στον όγκο. Είναι όλα πιεσμένα με μια πρέσα σε ένα επίπεδο. Για να μην έχει, για να αποφύγουν την προοπτική, δεν βάζαν πολλά χρώματα. Προσέξτε πόσο λίγα χρώματα έχει αυτός ο πίνακας ο κυβιστικός σε σχέση με τους πίνακες όλης της άλλης ιστορίας της ζωγραφικής. Αν έβαζε χρώματα, γίνεται σαν του Σεζάν, που ας πούμε βλέπουμε διάφορα επίπεδα. Εδώ έχει βάλει κάτι απλά καφέ γκρίζα και έτσι είναι ένα, δεν ξέρω αν φαίνεται από εκεί ότι υπάρχει ένα πρόσωπο, κάπως μπορεί κανείς να το διαγνώσει ότι είναι κάποια μύτη, τα μάτια του, το στόμα του κτλ. Και μάλιστα είναι πολύ στραχωρημένος γιατί η εφορία του είχε φάει νομίζω όλη την περιουσία τότε. Πήγε ο μισθός του στην τράπεζα και εξαφανίστηκε. Αυτό δεν ξέρω πώς ερμηνεύεται με τη σημερινή εποχή. Και ήταν στεναχωρημένος και τον ζωγράφισε έτσι,
διότι προσφέρεται αυτή η ζωγραφική σαν ένα ξεχαρβάλωμα. Είναι δηλαδή ένα... Ξεκινάει με την όραση που μπορεί να δει και τα πίσω ευρισκόμενα, αλλά στο τέλος τίθεται το ζητούμενο, ως κύριο ζητούμενο, η ανακάλυψη της δομής, η ανάλυση της δομής, και όταν η δομή αναλύεται, είναι αυτό που λέγαμε για το παιδάκι, ότι διαλύει το παιχνίδι, το αυτοκινητάκι του, για να δει τη δομή. Λοιπόν, αυτός είναι ο αναλυτικός. Και όταν είδαμε ότι κανείς δεν καταλάβαινε τι παριστάνει και σημειώθηκε μεγάλη αναστάτωση, τότε ο Πικάσο πρώτος, ενώ στην αρχή τον αναλυτικό κυβισμό τον βρήκανε ο Πικάσο με τον Μπραχ μαζί, εκεί συμμετείχε και ο Μπραχ, ο Πικάσο άρχισε να βάζει και ορισμένα μοτίβα που είναι χαρακτηριστικά και δίνουν μια αντιληπτικότητα, να μπορούμε να αντιληφθούμε τι θέλει να πει. Δηλαδή, έφτιαχνε κάτι μέσα σε τέτοιες γραμμές, έβαζε ένα κοιονόκρανο ιονικού ρυθμού και μια σπασμένη κολόνα, ένα άλλο κοιονόκρανο εδώ, ένα έτομα και καταλάβαινες ότι αυτό είναι, ας πούμε, αρχαίος ναός. Αυτό λοιπόν το λέμε συνθετικό, το ονόμασαν μετά συνθετικό χειβισμό, επειδή προσπαθεί να κάνει μία σύνθεση όχι όλων των διαλυμένων επιμέρους, αλλά τόσο όσο να μπορούμε λίγο να καταλαβαίνουμε περί τίνος πρόκειται. Νομίζω ότι κάπως έγινε σαφές ότι από τον Γκρέκο μέσω του Σεζάν και μέχρι τον Πικάσο υπάρχει μία κίνηση προς αυτό που ονομάζεται η τέχνη του 20ου αιώνα, η μοντερνιτέ, ο νέος άνθρωπος, η νέα οπτική, όπου σε αυτή την οπτική αναζητούμε όχι τη μίμηση, αλλά τη δημιουργία μέσω της μελέτης των δομών. Δηλαδή, αφήνουμε τη μίμηση, σπάμε την επιφάνεια για να δούμε τις δομές και μετά, αφού πια τις είδαμε τις δομές, μπορούμε να συνθέσουμε ένα «ον» τόσο πρωτότυπα, ώστε να είναι αυτό που Πικάσο είχε θέσει σαν, ας πούμε, το στοίχημά του, έλεγε «Εγώ θέλω ό,τι ζωγραφίζω να λένε ότι είναι το καράβι, η βάρκα του Πικάσο, το μήλο του Πικάσο, το σπίτι του Πικάσο, το πορτρέτο του Πικάσο». Δηλαδή το πορτρέτο που μόνο ο Πικάσο μπορεί να το κάνει έτσι, το καραβάκι που μόνο ο Πικάσο το ζωγραφίζει έτσι, και έχουμε πια, ας πούμε, την αποθέωση του ανθρώπου για τον πολιτισμό τον σύγχρονο, όπου νομίζει, όπου πιστεύει ο άνθρωπος ότι είναι δημιουργός. Από αυτό τελειώνω, μπορούμε να βγάλουμε ένα πολύ σημαντικό θεολογικό συμπέρασμα. Ότι ο άνθρωπος είναι από το Θεό δημιουργημένος να έχει άπειρες δυνατότητες για να δημιουργεί. Και η εξέλιξη της τέχνης μας δίνει αρκετά ερίσματα ώστε να υποστηρίξουμε ότι ναι, πράγματι, η ελευθερία του ανθρώπου υπάρχει ένα πεδίο στο οποίο κατεξοχήν εμφανίζεται και αποκαλύπτεται και είναι η δημιουργικότητα και ως ερεύνα επιστημονική και ως δημιουργία καλλιτεχνική. Ευχαριστώ.